Γεια σου κόσμε, τι γίνεται? Ακούτε τους γείτονες? Ευτυχώς δεν τσακώνονται. Απλά μιλάνε πολύ δυνατά. Είναι χαρούμενοι. Θα σας ακουμπήσω εδώ. Στο μεταξύ πάνω γίνεται κάτι σαν μετακόμιση. Παντού φασαρία. Θα ανοίξουμε Advent. Γιατί πρέπει να ξεκινήσει έτσι η μέρα. Και σήμερα ανοίγουμε το 8. Όλα καλά. Εδώ είναι. Στο χθεσινό βίντεο σας είπα ότι έχει και ο Γιώργος Advent φέτος και μαντέψτε ποιο έχει. Το προπέρσινο δικό μου, νομίζω ότι κάπως έπεσαν κάποια πράγματα τώρα που έκανε έτσι. Ελπίζω όχι. Τέλος πάντων, έχει το προπέρσινο δικό μου με τα KitKat. Οπότε όταν γυρίσει από το σχολείο θα ανοίξουμε και το δικό του. Έχω ακόμη να κάνω λίγο edit στο βίντεο το χθεσινό, το οποίο είναι πολύ τουρλού γενικά. Δεν είχα στο μυαλό μου κάτι συγκεκριμένο. Απλά μου ήρθε αυτή η ιδέα με τα αγαπημένα μου πράγματα αυτόν τον καιρό. Ήταν πολύ random, το ξέρω. Ελπίζω να σας άρεσε ωστόσο, γιατί πραγματικά αν έκανα vlog εχθές θα ήταν ένα συνεχές πλάνο με εμένα να βλέπω κάτι στον υπολογιστή ή να κάνω κάποια δουλειά ή τίποτα ενδιαφέρον τέλος πάντων. Σήμερα όμως θα πάμε στο Σύνταγμα να δούμε το στολισμένο δέντρο, το οποίο σε φωτογραφίες έχω δει ότι είναι ολόιδιο με πέρυσι, αλλά θα δούμε. Ποιος ήρθε? Έλα! Γεια σας. Γεια σου! Τι κάνεις? Τι έδωσε? Ήρθε με αυτό εδώ από το σχολείο. Ποιος το έδωσε αυτό? Ο Θαμάς. Ο Θαμάς. Α, πήγε στο Νιάρχο. Καλέ, γράφει Νιάρχος. Πήγε στο Νιάρχο, καλέ. Πήγα. Πώς πέρασες? Τάδα. Τι κάνατε? Τάδα είναι μουσική. Μουσική κάνατε στο Νιάρχο, παιδί μου. Μήπως θέλεις να ανοίξουμε το calendar? Ναι. Να φας καμιά KitKat? Ναι. Ή μετά το φαγητό? Τώρα ή μετά το φαγητό? Είστε. Τώρα, Έλα, Γιώργο. Γιώργο. Χα. Ποιο ανοίγουμε? Ναι. Για βρες το. Να. Να το. Θα το ανοίξω. Ναι. Αυτό δεν φωτίζεται καν. Γιατί ρε παιδιά έτσι? Το αρκούδι, πού είναι το αρκούδι? Ελπίζω να είναι εκεί. Είχε να είναι και ένα αρκούδι. Μιλά κι εσύ. Μιλάω. Μιλάει! Θα χάσουμε το φανάρι. Δεν κάνω τίποτα. Όντως μιλάς, σε αγαπάει το κοινό. Καλέ, τι ωραία. Έλα να πούμε για το... Χωρίς να με φανείς προφανώς. Έλα να πούμε... προφανώς. Άσε να χαιρετάω εγώ είναι, για κάνε. Αυτός εδώ ο Μίκη μας έκανε... Αυτός εδώ, αυτός. Μας έκανε, μας ενόχλησε, μας γρίλησε πριν. Επειδή τον... έρχεται προς το δω. Πάμε, φεύγουμε. Δεν πειράζει. Πάμε.